Καλημέρα παιδιά. Σήμερα να σας δείξω έναν τρόπο να προστατεύετε τα δέντρα σας, τα φυτά σας. Λοιπόν, έβαλα εδώ στάχτη, λίγο ασβέστη και χυμό από αλόι. Ανακατεύω λίγο με νερό, κάνω αυτό το μείγμα. Δεν πειράζει που είναι και τα κομματάκια εδώ αλόι μέσα, δεν μας πειράζει καθόλου. Να το κάνουμε λίγο πιο νερολό. Ταμάρα φύγει από εδώ. Έχω και Ταμάρα εδώ με βοηθάει. Έλα Ταμάρα. Λοιπόν, και πάμε στο δέντρο. Γκάνια δεν βάζω γιατί δεν μπορώ να κρατήσω το κινητό. Και τώρα αυτή η φάση. Αυτό το δεντράκι έφαγε όλο το κορμό εδώ από κάτω σκουλίκι. Ταμάρα φύγει. Λοιπόν, και έτσι με απαλές κινήσεις το αλίβω το δεντράκι. Είχε κάτι σκουλικάκια εδώ κάτω. Λίγο καθάρισα. Εδώ πρέπει να τα βγάλεις αυτό το φλούδι και μετά να κάνεις αυτό το πασπάλισμα. Αυτό είναι. Διατρέφτηκε το δεντράκι. Έτσι, να τα κάνω όλα τα δέντρα. Να, εδώ κάτι ραγμές έχω. Ωραία. Πάμε στο άλλο δέντρο.